Γεια χαρά! Ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε 3 καταδυτικές μάσκες της εταιρείας C4. Πρόσθετα και με την ευγενική χορηγία της εταιρείας Αποστολίδης Dive, η οποία είναι ο αντιπρόσωπος της εταιρείας C4 στην Ελλάδα, ένας τυχερός από εσάς θα διαλέξει ποια από αυτές τις 3 μάσκες προτιμάει, θα του τη στείλουμε και θα μπορέσει να την χρησιμοποιήσει και να τη δοκιμάσει και αν θέλει να μας στείλει και τα σχόλιά του πάνω στην δοκιμή. Για να λάβετε μέρος θα πρέπει να είστε συνδρομητές στο κανάλι και να αφήσετε και ένα σχόλιο σε αυτό το βίντεο, στο οποίο να λέτε ποια από τις 3 μάσκες προτιμάτε και αν θέλετε μπορείτε να γράψετε και για ποιο λόγο την προτιμάτε. Οι μάσκες που έχω επιλέξει να παρουσιάσω σήμερα είναι η Contour σε μαύρο χρώμα, η Falcon σε μια πειρατική εκτύπωση και η Plasma πάλι σε μαύρο χρώμα. Πρέπει να πούμε ότι η Contour είναι το τελευταίο μοντέλο της εταιρείας C4, ενώ η Falcon κυκλοφορεί μερικά χρόνια και η Plasma είναι η πρώτη μάσκα της εταιρείας C4 που κυκλοφόρησε. Γενικότερα, να πω ότι και οι 3 μάσκες είναι αρκετά πανομοιότυπες, έχουν την ίδια λογική στην κατασκευή τους, με μικρές σχετικά διαφορές. Πριν δούμε ξεχωριστά την κάθε μία, να πούμε κάποια χαρακτηριστικά τα οποία ισχύουν και για τις 3 μάσκες και να πούμε εδώ ότι με αυτές τις 3 διαφορετικές μάσκες και μία ακόμη που δεν την έχω εδώ, αλλά είναι το μοντέλο Plasma Extra Large, είναι δηλαδή η μάσκα Plasma η οποία είναι 10% μεγαλύτερη συνολικά. Με αυτές τις 4 μάσκες συμπληρώνουμε όλη την γκάμα της εταιρείας σε μάσκες και αλλάζουν μόνο λίγο τα χρώματα, οι χρωματισμοί δηλαδή που έχουν όλες αυτές οι μάσκες. Όλες αυτές οι μάσκες βγαίνουν σε διαφορετικά χρώματα, κάποια από αυτά είναι χρωματιστά, λευκά, με κάποια εκτύπωση όπως η πειρατική Falcon. Οι ομοιότητες που έχουν οι μάσκες ξεκινάνε από τον τρόπο της κατασκευής τους, ο οποίος ενσωματώνει τα τζάμια στη φούστα της μάσκας. Δεν υπάρχει ο πλαστικός σκελετός, το τσέρκι που λέμε, ο οποίος βοηθάει στην κατασκευή να κουμπώσει η σιλικόνη με τους φακούς και τις περισσότερες φορές αυτές οι μάσκες έχουν τη δυνατότητα της αποσυναρμολόγησης. Στη συγκεκριμένη περίπτωση και οι 3 μάσκες είναι ενσωματωμένο το τζάμι στη σιλικόνη με αποτέλεσμα να μην μπορεί να αποσυναρμολογηθεί κάποια από αυτές τις μάσκες. Και ένα χαρακτηριστικό που έχει αυτή η μάσκα είναι ότι μπορεί να έχει μια μικρή στρέβλωση, δηλαδή οι φακοί και ανάλογα το πόσο θα τις φίξουμε πάνω μας μπορούν με κάποιο τρόπο να κουνηθούν λίγο και να μην είναι ακριβώς επίπεδοι. Αυτό βοηθάει και επιτρέπει τους φακούς, τα κρίσταλα δηλαδή της μάσκας, να έρθουν πάρα πολύ κοντά στα μάτια, στο βολβό του ματιού, με αποτέλεσμα να ανοίξει πάρα πολύ το οπτικό μας πεδίο. Αυτό είναι ένα καινούριο σχετικά χαρακτηριστικό, δηλαδή τέτοιες μάσκες κυκλοφορούν, ας το πούμε, τα τελευταία 10 χρόνια, κάνοντας χρήση αυτής της τεχνολογίας, δηλαδή του να μπορεί να μην υπάρχει πλαστικό σκελετό στη μάσκα, ο οποίος ακριβώς δεν επέτρεπε το να κυρτώσουν, ας το πούμε, το να αλλάξουν γωνία οι φακοί, τους είχε μόνιμα σε ευθεία. Ένα άλλο χαρακτηριστικό που έχουν και οι 3 μάσκες είναι ότι μας επιτρέπει η μάσκα να μην εξέχει πάρα πολύ από το πρόσωπο, με αποτέλεσμα να έχει πάρα πολύ μικρή αντίσταση στο νερό και πολύ καλή συμπεριφορά κατά την κατάδυση ή κατά την γρήγορη ανάδυση. Εμένα προσωπικά μου έχει τύχει, όπως νομίζω έχω πει και σε άλλο βίντεο, σε γρήγορη ανάδυση να μου κουνηθεί η μάσκα λόγω της αντίστασης που έχει στο νερό και να φύγει από τη θέση της. Και οι 3 μάσκες έχουν πάρα πολύ καλό σχεδιασμό σε αυτό το θέμα και περιορίζουν πάρα πολύ την αντίσταση στο νερό. Ένα άλλο χαρακτηριστικό είναι η σιλικόνη που διαθέτουν και οι 3 μάσκες, η οποία είναι παρόμοια. Δεν είναι πάρα πολύ μαλακή, αλλά δεν είναι και σκληρή. Έχει ένα πολύ καλό μείγμα, το οποίο επιτρέπει την πολύ καλή εφαρμογή και την πολύ καλή άνεση. Και οι 3 μάσκες έχουν τα ίδια κλιπ και έχουν και τον ίδιο τρόπο σύνδεσης του κλιπ στη φούστα, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Ένα έξτρα, ας το πούμε, αυτάκι σιλικόνης εξέχει και στην Falcon και στην Plasma και πάνω σε αυτό το αυτάκι σιλικόνης που έρχεται από το σημείο που ακουμπάει ο φακός στη φούστα, κουμπώνει εκεί πέρα το πλαστικό κλιπ της μάσκας
το οποίο είναι ίδιο και στις τρεις μάσκες και το οποίο λειτουργεί αυτόματα όταν θέλουμε να σφίξουμε τη μάσκα, ενώ θα πρέπει να πατήσουμε τα δύο πάνω και κάτω κουμπάκια όταν θέλουμε να την ξεσφίξουμε. Κλασικός τρόπος πλέον ρύθμισης της μάσκας και οι τρεις μάσκες έχουν το ίδιο μεγάλο και εργονομικό, θα το έλεγα, έτσι, αρκετά ξεκούραστο, έχει πολύ μεγάλη και ωραία επιφάνεια λουράκι, φτιαγμένο από μαλακιά σιλικόνη και μας δίνει, με αυτές εδώ πέρα τις ωραίες τρύπες, μας δίνει τη δυνατότητα να περάσουμε άνετα τον αναπνευστήρα μας από το πίσω μέρος του κεφαλιού, εκεί που δεν θα μας ενοχλεί πολύ και εκεί που θα είναι σε πολύ καλό σημείο όσον αφορά την επιφάνεια της θάλασσας και το νερό που θα μπαίνει μέσα στον αναπνευστήρα. Μεγάλη επιφάνεια, άνετο, ώστε να μην μας ενοχλεί ούτε στο κεφάλι αλλά και να μην χάνει τη θέση του. Νομίζω ότι αυτά τα χαρακτηριστικά είναι που είναι τα ίδια σε όλα τα μοντέλα της εταιρείας. Να πούμε ότι η Contour είναι το τελευταίο μοντέλο της εταιρείας. Βλέπουμε ότι η σιλικόνη της έχει το σημείο της μύτης διαφορετικό πάχος, ώστε να μπορούμε εύκολα να νιώθουμε τη μύτη μας κατά την εξίσωση, ενώ η πλάσμα έχει ενιαίο υλικό στη μύτη και η Falcon και αυτή μπορούμε να δούμε ότι έχει διαφορετικό υλικό. Είναι λίγο πιο λεπτή σε αυτό το σημείο, ακριβώς για να νιώσουμε καλύτερα τη μύτη. Ειδικά άμα φοράμε και γάντια, καλό είναι, δεν είναι κακό, απλά δεν νομίζω ότι είναι κάτι το σούπερ σημαντικό. Ένα άλλο χαρακτηριστικό που θα μπορούσαμε να πούμε ότι φαίνεται έτσι ξεκάθαρα με την πρώτη ματιά είναι το μέγεθος που έχουν τα κρίσταλα στην κάθε μάσκα. Η Contour έχει τα μεγαλύτερα κρίσταλα, η Plasma έχει μεσαία κρίσταλα, ενώ η Falcon έχει τα μικρότερα κρίσταλα από τις τρεις μάσκες. Να πω την αλήθεια, δεν ξέρω για τον εσωτερικό όγκο, δεν μπορώ να το πω με σιγουριά. Μάλλον θα έλεγα ότι η Falcon έχει το μικρότερο εσωτερικό όγκο, ενώ η Plasma είναι, ας το πούμε έτσι, σίγουρα παραμένει μια μάσκα με πολύ μικρό εσωτερικό όγκο. Ίσως είναι λίγο μεγαλύτερη από την Falcon και η Contour. Λόγω των μεγάλων κρυστάλλων θα έλεγα ότι και αυτή θα έχει λίγο μεγαλύτερο εσωτερικό όγκο. Πάντως και οι τρεις μάσκες σίγουρα είναι στην κατηγορία του πάρα πολύ μικρού εσωτερικού όγκου. Ιδανικές σίγουρα για ελεύθερη κατάδυση και ψαροντούφεκο, κατά την άποψή μου και για αυτόνομη κατάδυση, γιατί ακριβώς δεν έχει κάτι το οποίο μας περιορίζει στην αυτόνομη κατάδυση μια μάσκα μικρού εσωτερικού όγκου. Το αντίθετο, μας δίνει και καλύτερο οπτικό πεδίο, μας επιτρέπει πιο εύκολα να την αδειάσουμε και σίγουρα η μικρότερη αντίσταση που έχει μια μάσκα μικρού όγκου και ειδικά μια μάσκα τέτοιας σχεδίασης, εννοώ με ενσωματωμένα κρίσταλα, σίγουρα υπερτερεί έναντι μιας μάσκας που χρησιμοποιείται συνήθως στην αυτόνομη κατάδυση και η οποία συνήθως έχουν μεγάλα κρίσταλα, είναι οι μάσκες μεγάλου όγκου που λέμε και γενικότερα έχουν μεγάλη αντίσταση στο νερό. Μπορώ να πω ότι και το οπτικό πεδίο είναι ανάλογο των κρυστάλλων, που σημαίνει ότι η Contour έχει το μεγαλύτερο οπτικό πεδίο, ακριβώς επειδή έχει μεγαλύτερα κρύσταλλα, ανοίγει και μπορεί να περιλάβει περισσότερο ορίζοντα στα μάτια μας, πράγμα το οποίο είναι περιορισμένο στην Falcon, ενώ η Plasma κρατάει, ας το πούμε, ένα ενδιάμεσο σημείο. Σίγουρα και οι τρεις είναι μάσκες μεγάλου οπτικού πεδίου και μικρού εσωτερικού όγκου, ωστόσο έτσι μικροδιαφορές υπάρχουν. Εντυπωσιάζει, θα έλεγα, η εκτύπωση εδώ πέρα της Falcon, πολύ ωραία, μ' αρέσει δηλαδή αισθητικά αυτό το σχεδιάκι, το πειρατικό, ενώ η Plasma είναι η μοναδική που έχει έτσι γυαλιστερή σιλικόνη σε όλη την επιφάνεια, με εξαίρεση εδώ πέρα το λογότυπο το C4, ενώ και η σιλικόνη της Contour είναι κυρίως matte με κάποιες λεπτομέρειες έτσι γυαλιστερές, όπως και στη μύτη. Να πούμε και τις τιμές τους και να ξεκινήσουμε από την Plasma, η οποία είναι η πιο οικονομική, στα 48 ευρώ, και η έκδοση Extra Large είναι στα 52 ευρώ για τον τιμοκατάλογο του 2024. Να πούμε ότι οι μάσκες αυτές έρχονται σε χάρτινη συσκευασία, σε χάρτινο κουτάκι. Η τιμή της Falcon σε αυτή την έκδοση με την εκτύπωση είναι στα 75 ευρώ και αυτή έρχεται σε ένα σκληρό κουτάκι προστασίας με φερμουάρ, ενώ οι μονόχρωμες εκδόσεις είναι στα 60 ευρώ και έρχονται και αυτές σε χάρτινη συσκευασία. Τέλος, η Contour, η οποία στο μαύρο χρώμα κοστίζει 65 ευρώ και έρχεται και αυτή
σκληρό κουτί προστασίας. Έχει και αυτή εκδόσεις χρωματιστές, οι οποίες κοστίζουν 80 ευρώ και έρχονται και αυτές σε πλαστικό κουτί προστασίας με φερμουάρ. Αυτές είναι λοιπόν οι μάσκες της εταιρείας C4. Αν θα έπρεπε κάπως να τις συνδυάσουμε με δραστηριότητα, θα ήταν η Contour θα την πήγαινα στη γενικότερη δραστηριότητα, δηλαδή τα κάνει όλα, και ψαροντούφεκο και αυτόνομη κατάδυση και ελεύθερη και απλή περιήγηση με τον αναπνευστήρα. Είναι δηλαδή μια μάσκα η οποία θα μας εξυπηρετήσει πάρα πολύ σε κάθε είδος δραστηριότητα. Τη Falcon θα την αντιστοιχούσα σίγουρα με την ελεύθερη κατάδυση, με βαθιά ελεύθερη κατάδυση και με βαθύ ψαροντούφεκο, ακριβώς επειδή έχει τον μικρότερο εσωτερικό όγκο και λίγο μικρότερο οπτικό πεδίο. Τέλος, και την πλάσμα θα την αντιστοιχούσα με τις δραστηριότητες της Contour, δηλαδή θα μπορούσα να πω ότι είναι ιδανική για όλες τις δραστηριότητες, σίγουρα με μια εξειδικεύση στο υποβρύχιο κυνήγι, αλλά και στην ελεύθερη κατάδυση. Αν σας άρεσε κάποια από αυτές τις μάσκες και θα θέλατε να τη δοκιμάσετε κι εσείς, έχετε τη δυνατότητα λοιπόν με την ευγενική χορηγία της αποστολή της Dive να λάβετε μέρος στην κλήρωση, στην οποία ένας τυχερός από εσάς θα έχει την ευκαιρία να διαλέξει μία από αυτές τις 3 μάσκες, να του την στείλουμε, να τη δοκιμάσει και να μας πει αν θέλει και τα δικά του σχόλια. Για να λάβετε μέρος στο διαγωνισμό θα πρέπει να έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μας και θα πρέπει να αφήσετε και ένα σχόλιο στο βίντεο αυτό, λέγοντας ποια από τις 3 μάσκες προτιμάτε και αν θέλετε μπορείτε να σημειώσετε και για ποιο λόγο την προτιμάτε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά.